Να το δούμε. Ήρθε και δεν το είδαμε καθόλου. Πάει και ωραίο. Ρε παιδιά, ξέρετε τι θα ήθελα τώρα? Τι? Να είναι εδώ ο Γιάννης ο Κυρίτσης, να το γνωρίσω και επιτέλους από κοντά και να μας πει 2 πράγματα για αυτό εδώ και τα μηχανήματα που τα ξέρει απ' έξω. Τόσο καιρό που δεχόμαστε μηχανήματα, ναι, θα ήταν ωραία. Νομίζω θα είναι πολύ καλό. Ναι. Ποιος είναι? Περιμένω κανέναν. Δεν ξέρω. Καλησπέρα σας. Ω Χριστός. Πες του, Τι λες τώρα? Πες του, και έγινε φίλε Νίκο. Καλώς σας βρήκα. Γεια σου Καλώς Νίκο. ήρθες στο Γεια σου στούντιό Γιώργο. μας. Καλώς σας Δεν βρήκα. το πιστεύω. Πώς έγινε αυτό? Έπρεπε να γίνει. Πώς έγινε? Το ζήτησες και έγινε Και πραγματικότητα. έγινε. Πω, απίστευτο Σας μου κάνω φαίνεται. πράγματα άλλη φορά. Ναι, ναι, θα το έχω στο νου μου. Πρώτα απ' όλα έχω μείνει Λύρες. να δώσω Λύρες, συγχαρητήρια λύρες. για το στήσιμο μέσα εδώ. Ο χώρος είναι τέλειος. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι Γιάννη. ένα στούντιο Treasure Hunter και έχετε την πρωτοπορία. Είναι το μοναδικό στην Ελλάδα. Ναι, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Και έχετε πάντοτε φρέσκες ιδέες και αυτό αντανακλάται στην προσπάθεια αυτήν εδώ την οποία βλέπω. Τέλεια. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι ένας χώρος ο οποίος τον αισθάνομαι σαν το σπίτι μου τώρα εγώ. Εννοείται. Χαιρόμαστε, αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε ακριβώς, έτσι πως το είπε ο Νίκος. Αυτό θέλουμε να περνάμε. Μου φαίνεται απίστευτο που επιτέλους, γιατί εσείς τον έχετε γνωρίσει και παλιότερα το Γιάννη, Ναι, ναι. εγώ πρώτη φορά τον γνωρίζω και μου φαίνεται δηλαδή τόσο ωραίο, γιατί ήθελα καιρό να τον γνωρίσω και έλεγα άντε πότε θα πάω Αθήνα να τον γνωρίσω από κοντά, να δω επιτέλους και το μαγαζί και τελικά ήρθες εσύ πρώτος. Την επόμενη θα είμαι εγώ. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε κάνει ένα βιντεάκι στο Γήθιο. Ήταν πριν από 2 χρόνια. Ναι, ναι, Που είχατε έρθει διακοπές και εσύ δεν ήσουν παρόν. Δεν μπορούσα, ναι. Σου είχαμε κάνει μια βιντεοκλήση όμως. Έτσι. Ήταν μια ωραία στιγμή. Πολύ ωραία. Στη δουλειά. Βέβαια. Και το συνεχίσαμε με κάποια έρευνα, η οποία δεν καταγράφηκε, δεν πειράζει. Σήμερα έχουμε άλλα σχέδια όμως. Σήμερα Σήμερα Αυτό. και γενικά φέτος είμαστε πιο οργανωμένοι. Φαίνεται και όλα στριγγύλα. Φαίνεται. Έτσι. Λοιπόν, για Μιας ένα... που είναι εδώ πέρα τώρα ο Μιας Γιάννης, που είναι εδώ, θα τον πάρουμε μονότερμα. θα το ξεζουμίσουμε Ναι. στις ερωτήσεις Έτσι. και αύριο θα ιδρώσουμε όλοι μαζί στην έρευνα που θα Ανυπομονώ κάνουμε. για αύριο, παιδιά, να ξέρετε. Εννοείται, σε ένα... αύριο θα είναι πολύ ωραία μέρα. θα Αυτό πούμε- για την εξόρμηση θα το συζητήσουμε, θα πούμε κάποια πραγματάκια εδώ. Να πω και εγώ λίγο στο νόημα μου. Έχετε πει μες στις άκρες κάποια πράγματα. Σωστά. Και πόσο μάλλον, ας πούμε, που είναι και ο Γιάννης δίπλα μας, που θα πάμε για πρώτη φορά όλοι μαζί για έρευνα κάπου έξω στο βουνό. Με ιντριγκάρει πιο πολύ. Ναι, να γιατί πάμε έχουμε και έναν φίλο μαζί μας και έναν δάσκαλο. Αυτό ακριβώς. Και είμαστε ορεξάτοι έτσι γιατί έχουμε να βγούμε πάρα πολύ καιρό στο βουνό λόγω υποχρεώσεων. Ναι. Οπότε έχει κάτι Ήρθε και έδεσε. Ήρθε και έδεσε. Είδατε, ό,τι ζητάω γίνεται. Σαββατογεννημένος είμαι. Ζήτα τίποτα άλλο για αύριο. Λοιπόν, αντιπρόσωπο ζήτησης εμφανίστηκε. Μηχάνημα ζήτησες βουαλά. Βουαλά είναι γαλλική λέξη. Τέλεια. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει κάποιες ερωτησούλες για σένα. Με τα χαράς θα τις απαντήσω. Είσαι έτοιμος να μας απαντήσεις και να μας λύσεις απορίες? Είμαι έτοιμος για όλα, να απαντήσω στη συνέντευξη, να βγω για εξόρμηση, πολύ πιο έτοιμος ακόμα. Έτσι. Μπορεί να μην κοιμηθώ και τη νύχτα για αυτό το λόγο. Α, και εμείς τα ίδια. Νομίζω ούτε εμείς θα Και εμείς τα κοιμηθούμε ίδια. τη Οπότε, Αυτό εννοείται. για κάποιο λόγο, όποτε είναι να πάμε για έρευνα, μας πιάνει ένα συναίσθημα που μόνο οι χομπίστες μπορούν να καταλάβουν αυτό το feeling που βγαίνει πριν την έρευνα. Έτσι δεν είναι? Είναι όταν έχεις ένα πάθος, είναι η αγάπη σου και σκέφτεσαι τι μπορεί να συμβεί, τι μπορεί να βρεθεί, Αυτό. πώς θα είναι το μέρος, η ιστορία, όλα αυτά που τη δουλεύεις μέσα στο μυαλό συνέχεια. Σίγουρα δεν κοιμάσαι. Εννοείται. Σίγουρα δεν Χάνουμε κοιμάσαι. τον ύπνο μας. Είναι Για ένα καλό είδος- όμως. Είναι ένα πάθος, είναι ένας έρωτας. Ναι, εννοείται. Οπότε το βράδυ ξέρεις τι έχει. Οργάνωση και σχεδιασμό για την επιτυχία. Έτσι. Και θα κάνω ένα μικρό spoiler. Έχουμε πολύ ωραίο μέρος για αύριο. Έχουμε ετοιμάσει. Μην τα Τέλος. λες όλα, μην τα λες Στο όλα. τέλος. Τέλος. Πολλά είπα. Εσείς που μας βλέπετε. Λοιπόν, Κύριε Γιάννη, Νίκο, σας ακούμε. παλαιότερα είσαι και εσύ σαν χόμπι τους ανιχνευτές μετάλλων να βγαίνεις για έρευνα διαφόρων αντικειμένων σε παραλίες ή βουνό? Παλαιότερα και ίσως ανέκαθεν. Τώρα θα πρέπει να πάμε πολλά χρόνια πίσω. Θα πάμε την εποχή του λιωσίματος των παγετώνων. Ο αδερφός μου, όπως ξέρετε, είναι ηλεκτρονικός
είχε κατασκευάσει τον πρώτο ανιχνευτή το 1900, μην το πεις, 81. Εντάξει, με πρόλαβες. Το 1981, ναι. Αυτό ήταν μια προσπάθεια την εποχή που δεν μπορούσες να αγοράσεις ανιχνευτή. Θυμάμαι Τον πρώτο ανιχνευτή. Ναι. Αυτό το μηχάνημα ήταν σε ένα σκουπόξυλο πάνω, δεμένο. Είχε ένα ποινίο κάτω, μια στεφάνη δηλαδή, το οποίο είχαμε γυρίσει ένα σωληνάκι και μέσα είχε περάσει το ποινίο. Και θυμάμαι ότι το control box πάνω ήμουνα 4 χρονών. Αυτοσχέδιο. Ναι, εγώ ήμουνα 4 χρονών. Απίστευτο, Υπάρχει αυτό. Ναι. Απίστευτο. Δυστυχώς όχι. Όχι, θα ήταν ωραίο κρεμασμένο. Θα ήταν ωραίο, ρε φίλε, να υπάρχει. Ναι. Και η χρονολογία του και Θα το ήταν όνομα. φοβερό. Και σαν πρώτος ανιχνευτής. Καλά, εννοείται. Αυτό που Πολύ με ωραία. είχε ευεξητάρει, ιστορίες του μπαμπά, αυτά να πάμε να ψάξουμε, ξέρω εγώ, στο χωριό όλα αυτά. Θυμάμαι είχε 2 κουμπιά τα οποία ήταν μεταβλητά, ήταν μεταβλητοί πυκνοτές. Αυτά, αν θυμάστε, είναι κάποιες κυψέλες οι οποίες μπαίνει μέσα η μία στην άλλη. Δηλαδή γύριζες αυτά τα κουμπιά για να το συντονίσεις. Μακριά, έλεγε αδερφός, μην το πειράζει μικρέ. Σαν DJ δηλαδή. Έτσι. Σαν να είσαι DJ κάπως. Και τι έκανε ο Γιάννης ο Κυρίτσης. Μπήκε μέσα στο εργαστήριο, του το βούτυξε, το έβγαλε έξω στην αυλή, το συντόνισα, χτύπησα ένα αλουμινόχαρτο και προσπάθησα να σκάψω να το βγάλω. Βγήκε ο αδερφός έξω και έγινε χαμός, έτσι. Το χτύπησε όμως. Ναι. Απίστευτο. Αυτή είναι η πρώτη μου εμπειρία. Σε ανιχνευτεί μετά. 4 χρονών. Φοβερό. Φοβερό. Δεν είναι η κλασική ιστορία που λες, OK, πήρε έναν ανιχνευτή, γνώρισε το χόμπι και μετά πήρε κάποιον άλλο, το εξέλιξε. Η αρχή όλων. Ναι, είδες, δηλαδή κάποια πράγματα είναι τόσο διαφορετικά από ό,τι τα έχεις στο μυαλό σου. Αυτή ήταν η πρώτη επαφή με αυτό το αντικείμενο. Αλλά εμείς μεγαλώσαμε με τις ιστορίες των θησαυρών. Ναι. Μεγαλώσαμε δηλαδή με τις ιστορίες από το Αντάρτικο, με τους κλέφτες, με όλα αυτά δηλαδή τα οποία οι μεγάλοι, ο μπαμπάς, ο θείος αυτά συζητούσαν. Ναι, άκουγες ιστορίες και εμένα αυτό μου αρέσει, ας πούμε, πολύ στο χόμπι. Ένα από τα πράγματα που μου αρέσει είναι αυτό, δηλαδή το backstory που έχει κάθε περιοχή. Γιατί όλες τις περιοχές στην Ελλάδα και γενικότερα η Ελλάδα είναι όλη ιστορία. Το να διαβάσεις την ιστορία και να την επαληθεύσεις. Ναι. Να θες Έτσι να το πήραμε- εξερευνήσεις. Ναι. Ακριβώς, έτσι πήραμε το βάπτισμα του πυρός όσο αφορά την ανίχνευση μετάλλων. Αλλά μετά ανακαλύψαμε μια εντελώς διαφορετική διάσταση από αυτή την οποία φανταζόμασταν. Η πραγματικότητα ήταν εντελώς διαφορετική. Είναι ένα χόμπι, έτσι. Και ανέκαθεν να το βλέπουμε σαν όχι μέσω πληθυσμού. Ναι. Ορθολογικά, με τη λογική, έτσι, δηλαδή θέλω να μείνουμε εκεί. Ωραίες ιστορίες, υπάρχουν οι πιθανότητες να κάτσει κάτι καλό, Σίγουρα. αλλά να δουλεύουμε περισσότερο με τη λογική. Αυτό Και θα ακριβώς. πάνε όλα καλά. Κάπως έτσι βγήκε νομίζω και η κακή φήμη του χόμπι, ότι παίρνεις έναν ανιχνευτή και θα πλουτίσει ή θα πας να βρεις λίρες. Δεν βαράει Ναι, λίρες, Γενικά, ναι, γενικά ναι. οι μεγάλης ηλικίας άνθρωποι που μας βλέπουν π.χ. στις παραλίες, Και εγώ Ναι. τώρα. μας λένε Ψάχνεις λίρες. ψάχνεις λίρες. Ναι. Στην παραλία. Πάντα. Πάντα. Υπάρχει ναι. ένα στερεότυπο κακό ότι αυτός ο οποίος κρατάει αυτή τη συσκευή, αυτό το μηχάνημα, θα κάνει τα πάντα για να γίνει πλούσιος. Δεν έχει φραγμούς, δεν έχει ιστορογό. Ναι, ναι. Ναι. Το οποίο δεν ισχύει. Ειδικά τα τελευταία 6-7 χρόνια, ο κόσμος που έχει μπει σε αυτό το σπορ, μπήκανε νέα παιδιά οι οποίοι το κάνουν για λόγους καθαρά διασκέδασης, αναψυχής να το πεις. Σωστά. Και υπάρχει πιθανότητα πάνω στο χόμπι να βρεθεί και ένα δυνατό έβριμα. Έτσι. Αλλά αυτό το εργαλείο το οποίο έχεις εδώ απευθύνεται σε αυτούς οι οποίοι κυνηγάνε αποκρύψεις. Δεν είναι για το χόμπι. Σωστά. Εκεί πάμε στοχευμένα. Μπορεί κάποιος χομπίστας βέβαια να επενδύσει και σε αυτό με την λογική ότι έχει τις πληροφορίες να πάει σε κάποια μέρη, έτσι να... Ναι, σωστά. Φυσικά. Δυνατό εργαλείο. Το έχουμε και εκεί στημένο. Θα Να το πω- αναλύσουμε. Να πω ότι έρχεται και βίντεο. Πολλά λες, μη σποιλάρεις. Εντάξει, σταματάω. Δεν το ακούσατε. Τέλος το εσείς spoil. Λοιπόν, έχω έναν ανιχνευτή που αγόρασα από σένα, από το κατάστημά σας. Ναι. Και επειδή το χρησιμοποιώ πολύ, δεν είναι ότι εμένα, ας πούμε, προσωπικά που τα δουλεύω χρόνια τα μηχανήματά σου δεν μου έχει βγάλει ούτε ένα πρόβλημα. Αλλά πες ότι κάτι γίνεται ή από δικό μου λάθος παθαίνει κάτι. Μπορώ να τον φτιάξω κάπως. Διαθέτει το κατάστημα, ας πούμε, service, να το πω έτσι σε εισαγωγικά. Ναι. Κοίταξε Νίκο, έχεις αγοράσει έναν ανιχνευτή, όντως, και μιλάμε για το Quest το Q35. Ναι.
Αν μπορούμε λίγο να το δείξουμε. Εννοείται. Ναι. Να πω ότι είναι. Εδώ όσοι είμαστε. το έχουν δει, είναι η αδυναμία μου αυτό. Έτσι. Εδώ είναι ένα σύγχρονο εργαλείο. Για το θέμα των βλαβών και της επισκευής, πρώτα απ' όλα πρέπει να τονίσω πως αυτό το εργαλείο εδώ στα 360 ευρώ καλύπτεται από επίσημη εγγύηση 5 ετίας. 5 χρόνια, 5 χρόνια. Οι επαναφορτιζόμενες μπαταρίες εδώ καλύπτονται και αυτές. Οπότε αν συμβεί κάτι μέσα στα 5 χρόνια, αν σου χαλάσει ο δίσκος, δεν θα γίνει επισκευή, θα γίνει επιτόπου αντικατάσταση δίσκου. Α, πολύ ωραίο αυτό. Έτσι. Αν υπάρχει κάποια βλάβη εδώ στην κονσόλα, εκεί μπορεί να γίνει ή αντικατάσταση ή η επισκευή. Αυτό θα το κρίνουμε εμείς. Άρα υπάρχει εργαστήριο στο μαγαζί που Βέβαια. ελέγχει τα μηχανήματα. Ναι, αυτός είναι ο δεύτερος όροφος. Που κάνουμε τις επισκευές και τις κατασκευές. Μπορούμε να μιλήσουμε αργότερα για αυτό το κομμάτι. Θέλω να τονίσω πως η Quest εδώ είναι η πρώτη εταιρεία στους οικονομικούς ανιχνευτές η οποία εφάρμοσε επαναφορτιζόμενες μπαταρίες. Γιατί αυτό, αν ας πούμε, μέσα στη διάρκεια που το δουλεύει στα 5, 8, 10 χρόνια αλλάζεις μπαταρίες, θα αγοράσεις το μηχάνημα πολλές φορές. Ναι. Οπότε αυτό έγινε για την οικονομία. Οπότε στην ουσία δεν είναι ότι κάποιος θα πάρει ένα πρόσωπο μηχάνημα και άμα χαλάσει, χάλασε. Έτσι. Υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να βοηθήσει και να λύσει το πρόβλημα του κάθε χειριστή μηχανημάτων ανιχνευτού μετάλλου. Βεβαίως. Και να τονίσω και κάτι άλλο για τις μπαταρίες LiPo. Αυτές οι μπαταρίες τις οποίες τις δουλεύουμε στην XP από το 2012-2013 που φέραμε τα πρώτα Deus, κρατάνε ακόμα. Δηλαδή έχουν φτάσει δεκαετία. Ο φίλος μας ο Γιώργος τις χάλασε νωρίτερα, γύρω στα 8 χρόνια, λόγω της υπερβολικής χρήσης. Ναι. Εκεί βλέπεις ότι το κοντάρι του από μαύρο έγινε λευκό πλέον, έφυγε όλο το χρώμα. Αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή οι μπαταρίες κρατάνε. Μάλιστα. Να πω κάτι έτσι από προσωπική εμπειρία, ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος από την αυτονομία που διαθέτει ο Quest. Έτσι. Ναι, είναι φοβερή. Είναι 20 ώρες minimum και 30 ώρες maximum ανάλογα το φωτισμό, τη χρήση που θα έχεις, αν βάλεις ακουστικό. Δεν υπάρχει. Μπορεί να πάμε 5 φορές για έρευνα και να μην το έχω φορτίσει ούτε μία φορά. Ναι. Να έχει ακόμα την μπαταρία του, δεν με έχει προδώσει ποτέ από την μπαταρία του και γενικά. Ισχύει. Λοιπόν, Να το βάλουμε. πώς ξεκίνησες την καριέρα σου ως έμπορος ανιχνευτών μετάλλου? Κοίταξε, αυτό ήταν κάποιες συντονισμένες καταστάσεις που συνέβησαν. Αφενός ο αδερφός είχε κατάστημα, ασχολούταν με σέρβις σαν εξουσιοδοτημένος από κάποιες εταιρείες. Του πηγαίναν και οι ανιχνευτές, οπότε είχε μια εικόνα ναι, δηλαδή. είχε δηλαδή μια, ας πούμε, συχνή επαφή με το αντικείμενο, με τους ανιχνευτές και πώς το ρυθμίζεις και πώς το κάνεις, δηλαδή μιλούσε με κόσμο. Τώρα όσο αφορά την ιδέα, δεν την είχε ο αδερφός μου, την είχα εγώ. Δηλαδή εγώ έβαλα μέσα στο μαγαζί ανιχνευτές μετάλλων. Αλλά ήταν το μαγαζί του αδερφού μου καθότι ήμουν πολύ μικρός τότε, έτσι. Ναι. Εγώ του το πρότεινα, συμφώνησε και εγώ ανέλαβα δηλαδή αυτό το κομμάτι. Τότε είχαμε ξεκινήσει με κάποιες αγγλικές εταιρείες όπως η Cisco, η Viking, και αργότερα προχωρήσαμε με την XP, η οποία είναι παγκόσμια κορυφή τώρα, είναι η Quest, με τη Lawrence, τα παλμικά μηχανήματα. Έτσι. Το κατάστημα λοιπόν ανιχνευτών μετάλλων και η Ritchie ιδρύθηκε εν έτη 1996. 96 Οπότε μιλάμε και για... επίσημα δηλαδή κατάστημα με ανιχνευτές μετάλλων. Ναι, τότε έγινε η έναρξη στην εφορία ανιχνευτές μετάλλων. Να το πούμε λίγο, να το διασκεδάσουμε. Όταν πήγαμε στην εφορία και ζητήσαμε κωδικό δραστηριότητας, τι θα πουλάτε, μας έβγαλαν κάποιους κωδικούς. Εμείς λέμε θέλουμε να πουλάμε ανιχνευτές μετάλλων. Τώρα ήταν η εποχή, τότε ήταν τα 90s. Τι, ξέρω εγώ. Ναι. Και τελικά έγραψαν αυτό που τους είπαμε, ανιχνευτές μετάλλων. Λέει, βάλε λέει ανιχνευτές μετάλλων. Κατάλαβες, δηλαδή ήμασταν ακόμα πολλής κόσμος δηλαδή. Δεν είχε ιδέα τι είναι αυτό, τι κάνει αυτό, πού χρησιμεύει, τι δηλαδή. Και μπήκε σαν κωδικός δραστηριότητας ανιχνευτές μετάλλων. Απίστευτο, Φοβερό. Φοβερό.
Το κατάστημα είναι το ίδιο από τότε εκεί ή αλλάξατε? Κοίταξε, το κατάστημα το οποίο ήταν στην Νίκαια δεν μπορούσε να εξυπηρετήσει αυτό τον όγκο εργασιών τον οποίο έχουμε σήμερα. Δηλαδή, μην ξεχνάμε ότι δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με την Ελλάδα, κάνουμε και εξαγωγές. Οπότε, από το 1996 μέχρι το 2011 ήμασταν η έδρα στην Νίκαια και από 2011 μέχρι σήμερα είμαστε στη Λεωφόρο Αθηνών. Το οποίο έχει χώρους, έχει υπόγειο, έχει πρώτο όροφο, έχει δεύτερο όροφο. Μας εξυπηρετεί δηλαδή να έχουμε και στόκ μεγάλο μπορούμε να έχουμε και να είναι όλα οργανωμένα, δηλαδή να μην μπερδεύεται το κομμάτι της κατασκευής, της επισκευής, του σέρβις, το showroom να είναι αλλού, η αποθήκη να είναι αλλού. Δεν θα ήταν σωστό, ας πούμε, να έχω ένα showroom και να το έχω γεμίσει με κουτιά, έτσι. Ναι. Δεν είναι ωραίο αισθητικά αυτό, έτσι. Ή να κάνω εκεί επισκευή. Γενικά είναι κάστρο, άμα το δείτε. Το κατάστημα είναι απίστευτο. Ναι. Θέλω πάρα πολύ να πάω. Και το είπα και Όσες φορές πηγαίνω Αθήνα περνάω. ότι θέλω πάρα πολύ να πάω στο μαγαζί. Γιατί βλέπω φωτογραφίες. Για μένα είναι παράδεισος. Έτσι, μόνο που βλέπω Quest και XP, λιώνω. Για το αισθητικό κομμάτι είχαμε επιλέξει χρώματα μετάλλων. Έχουμε το χρυσό και το ασημί. Το οποίο δύσκολα δένει, ας πούμε, σε ένα κτίριο. Αλλά και την περίπτωση ανιχνευτές μετάλλων κυρίως νομίζω ότι είναι η πιο αριστή επιλογή. Δηλαδή εξωτερικά να βλέπεις αυτά τα δύο χρώματα. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Μια έτσι άνω τελεία για τα δεδομένα της Ελλάδας. Η επένδυσή μας είναι πολύ μεγάλη και αντανακλάει την αγάπη, αντανακλάει το πάθος. Πολλοί δεν θα το έκαναν αυτό το βήμα σαν βήμα, αλλά εμάς πρωτίστως επειδή μας αρέσει αυτό έχουμε επενδύσει. Νομίζω ότι φαίνεται και τόσο και στο κατάστημα. Αλλά αυτό το οποίο θέλω να τονίσω πάλι είναι πως το μεγαλύτερο κεφάλαιο του Κυρίτσι δεν είναι η έδρα, δεν είναι η αποθήκη, δεν είναι το κατάστημα. Είναι η σχέση με τον κόσμο που έχει. Είναι η αμεσότητα, θέλω το Γιάννη. Σωστά. Και όσες φορές έχω πάρει τηλέφωνο. Αυτό είναι που μας κρατάει. Και αυτή η οικειότητα που... Δηλαδή εγώ, ας πούμε, τον Γιάννη τώρα τον γνώρισα και από κοντά. Αν και δεν σε ήξερα πριν, μου έβγαζε κάτι οικείο. Δηλαδή, μπορούσα να τον πάρω τηλέφωνο και να τον ρωτήσω οτιδήποτε για το Quest Q35 ή για κάποιο pinpoint. Δηλαδή δεν με κάνει να σκεφτώ αμήχανα. Τον νιώθω φίλο μου και ξέρω ότι θα με βοηθήσει σε κάτι που θα τον ρωτήσω. Αυτό ισχύει αν, ας πούμε, είχα μπει στην λογική να έχω κάποιον υπάλληλο, γιατί πίστεψέ μου, ο όγκος της εργασίας είναι πολύ ανεβασμένος. Εξυπηρετώ όλους τους πελάτες εγώ. Αν είχα μπει στη λογική να έχω κάποιον υπάλληλο, σίγουρα θα είχα κάποιον ελεύθερο χρόνο, αλλά θα είχαμε χάσει πολύ σαν. Ναι, συμφωνώ. Και δεδομένου ότι ο Κυρίτσης επενδύει στο κεφάλαιο πελάτης, είναι ο Κυρίτσης που σε εξυπηρετεί. Και αυτό δεν θέλω να το χαλάσω. Έχω υπάλληλο, αλλά δεν έχει να κάνει με τον πελάτη. Έχει να κάνει με τα δέματα, έχει να κάνει με το μαγαζί γενικότερα. Με τις επισκευές, έχει να κάνει με όλα αυτά. Εγώ θα προσπαθήσω να μιλήσω στον πελάτη. Μπορεί να είναι δύσκολο με την έννοια ότι καλής τώρα μιλάω, OK, θα προσπαθήσεις όμως και θα εξυπηρετηθείς από τον αντιπρόσωπο. Αυτό. Πολύ σημαντικό νομίζω. Βασικό. Πολύ μεγάλο. Πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Και νομίζω κιόλας ότι φαίνεται κάποιος που σε γνωρίζει πρώτη φορά, φαίνεται ότι αγαπάς και το χόμπι γενικότερα και σου αρέσει αυτό που κάνεις. Λοιπόν, είστε έτοιμος για την επόμενη ερώτηση? Μήπως να πιούμε λίγο whisky ή κάτι να χαλαρώσουμε. Έπρεπε να το είχα κάνει αυτό. Δηλαδή θα πιάσει ένα παλώμα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις ποια είναι τα πιο δημοφιλή μοντέλα ανιχνευτών μετάλλων που προσφέρεται στον κόσμο. Βεβαίως. Που έχουν την περισσότερη ζήτηση, να το πω έτσι. Να μιλήσουμε για την τελευταία χρονιά. Έτσι. Ναι. Κοίταξε, τα τελευταία 5 με 6 χρόνια σε παγκόσμιο επίπεδο η Quest έχει κάνει ένα μεγάλο άλμα. Δηλαδή ξεπέρασε ιστορικά εταιρείες όπως η Garrett σε τζίρους. Τώρα αυτό θα πρέπει να το ψηλαφίσουμε, να το αναζητήσουμε γιατί έγινε. Η οικονομική τιμή και το προϊόν έχει καινοτομίες. Ποιότητα. Είναι αδιάβροχο, είναι φορτιζόμενο, έτσι, έχει εγγύηση καλή.
είναι πολύ ελαφρύ και αυτό το δίκτυο αντιπροσώπων που διανέμεται ήταν κάποια παλιά μαγαζιά ανά την Ευρώπη, αυτούς που ξέρω εγώ δηλαδή, και ανέβασαν πολύ αυτή την εταιρεία. Οπότε hot προϊόν είναι η Quest, γιατί είναι hot. Έχει επαναφορτιζόμενες μπαταρίες, έχει αδιαβροχοποίηση, έχει 5 χρόνια εγγύηση. Μπορείς να πάρεις, ας πούμε, με 190 ευρώ ένα Quest X5 και να του κάνεις air testing. Ναι. Δεν είναι δηλαδή να το αφήσουμε να αιωρείται, πάρ' το φίλε, πιάνει βάθος. Χτυπάει. Πιάνει πόσο πιάνει, πάρ' το, είναι καλό, έχει βάθος αμέτρητο. Θα το βγάλεις έξω, θα βάλεις μια μεζούρα όπως κάνει ο Κυρίτσης. Γιατί στα βιντεάκια, θα μιλήσω για τα βιντεάκια, βάζω μια μεζούρα κάτω. Εκεί βλέπω την αναλογία βάθους. Σύμφωνη, είναι air testing. Με 190 ευρώ λοιπόν κουνάω το κυβότιο πυρομαχικών εγώ στο 1 μέτρο και κουνάω ένα διεύρυνση στους 35 πόντους. Αυτό είναι κάποια εξασφάλιση εν μέρει για τον πελάτη. Γιατί δεν αφήνω να αιωρηθεί Ότι πιάνει τόσο. Πιάνει, πάρτο και θα τα βρεις. Το βλέπετε με τα μάτια σας. Δείχνω αναλογία, δείχνω 2 ευρώ, το έχουν όλοι. Δείχνω την Coca-Cola, όλοι έχουν ανιχνευτεί και μια Coca-Cola. Δείχνω την καραβάνα, εντάξει, μπορεί να την έχουν όλοι. Μπορούν να τη βρουν όμως. Το κυβότιο το 30x20 είναι το φετίχ του Χριστοθήρα. Όταν μιλάμε πόσο πιάνει το κυβότιο, είναι ένα και το αυτό εδώ και 150 χρόνια. Οπότε μπορείς να πάρεις αυτά τα δείγματα και να κάνεις air testing στον ανιχνευτή σου. Πού καταλήγω. Τα βάθη στον αέρα δεν είναι τα ίδια με τα βάθη στο χώμα. Αλλά εάν ο ανιχνευτής σου στον αέρα δεν κάνει αυτά τα οποία σου τάξανε, δεν θα τα κάνει και στο χώμα δυστυχώς. Οπότε αυτό είναι μια κάλυψη για τον πελάτη και επιμένω στα βιντεάκια οδηγίες χειρισμού να δείχνω αυτό. Και κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν. Κάποιοι μου λένε μπράβο γιατί βλέπω την αναλογία βάθους. Έτσι. Σωστά. Που είχαμε μείνει για τα πιο hot μοντέλα. Να σημειώσω κιόλας ότι από προσωπική εμπειρία τα Quest είναι και πολύ εύκολα να τα μάθει κάποιος που δεν γνωρίζει το χόμπι. Είναι πανεύκολο. Δεν θέλει να είσαι επιστήμονας, να το πω έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, εμένα που μου αρέσει να ανοίγω τον ανιχνευτή και να ψάχνω, νομίζω δεν υπάρχει πιο εύκολος ανιχνευτής για να πάρει κάποιος που μπαίνει τώρα στο χόμπι. Αν και εγώ νομίζω ότι είμαι σε ένα καλό σημείο που έχω μάθει κάποια πράγματα παραπάνω λόγω των βίντεο σου. Ναι. Επειδή τα εξηγείς όλα αναλυτικά και τέτοια, για κάποιον που θέλει να το εμβαθύνει πιο πολύ, μπορεί να δει και κάποια βίντεο. Αλλά γενικά, σαν ανιχνευτής, είναι πανεύκολος. Δεν χρειάζεται να σπουδάσει επιστήμονας. Δηλαδή, ναι. Αυτό πιστεύω ότι με τα βίντεο έχουμε βάλει ένα πληθαράκι, να το πω και γκονάρι, για να μάθει ο νέος πώς δουλεύει ο ανιχνευτής. Γιατί από τα βιβλία δεν μπορούσαν να το κάνουν. Οπότε αυτά τα παιδιά τα οποία μπήκαν από τον κορονοϊό και μετά, από το 2019, που είμαι και πιο δραστήριος με βιντεάκια οδηγιών, πήραν το μηχάνημα και το δούλεψαν από την πρώτη μέρα. Και εκεί λοιπόν απολαμβάνω αυτά τα τηλεφωνήματα. Μου λένε μπράβο Γιάννη που κάνεις αυτά τα βίντεο που ξέρουμε πώς δουλεύει το μηχάνημα. Τους αρέσει αυτό. Γιατί κάποιος και χωρίς να έχει αγοράσει το μηχάνημα μπορεί να κάτσει να το δει και όταν θα το πάρει να γνωρίζει ήδη τη λειτουργία του. Μα αυτό θα είναι η καλύτερη διαφήμιση. Δηλαδή δεν θα χάσει χρόνο. Το κάνει πολύ πιο εύκολο. Ναι, να το αγοράσει. Μπορεί να το δει το μηχάνημα. Αυτό πριν θα το είναι η καλύτερη διαφήμιση. Αυτό. Συγκρίνει και γιατί θα το πάρει, θα ξέρει τι θα κάνει από το χειρισμό και από τη στιγμή που δεν θα τα κάνει θάλασσα, δεν θα χαλάσει η ψυχολογία. Θα πει όχι, δεν μπορώ, δεν κάνει, γιατί στο τέλος θα πει δεν δουλεύει. Σωστά. Εάν δεν ξέρει, είναι πολύ εύκολο να το ρίξει και στο μηχάνημα. Οπότε ξέρει πριν το πάρει τι θα περιμένει και πώς θα το δουλέψει. Ακριβώς. Αλλά ο άσος του μανίκι για φέτος ήταν άλλη μια φορά η XP. Η XP λοιπόν σε ένα είδος ανιχνευτή μετάλλων το οποίο έχει μείνει στάσιμο εδώ και 20 ετία, στον ανιχνευτή του box, αν το θέλεις παλμικό εντός εισαγωγικών, δεν είναι παλμικό, είναι κάτι ανώτερο αυτό. Εκεί ήταν όχι στάσιμα νερά, είχε γίνει παγετώνας, είχαν κάτσει. Ήρθε και από το πουθενά και πήρε το παιχνίδι. Γιατί παρουσίασε το Extreme, το οποίο λύνει κάποια θέματα. Ο κόσμος ο οποίος ήθελε να πάει να ψάξει βαθιά, έπαιρνε τελάρο, ξέρεις. Ναι. Να μην χτυπάει μικρά αντικείμενα, να πιάνει βαθιά. Αλλά το τελάρο ήθελε και συνέτερο. Δηλαδή, εσύ θα πρέπει να κυνηγούσες τον Γιώργο. Δεν μπορείς μόνο. Ο Γιώργος θα σου πει σήμερα πάω για μπάνιο, θέλω να πάω να την αράξω. Έτσι. Αυτό είναι θέμα. Και εάν τον έπαιρνες μαζί σου και βγαίνατε στο βουνό, επειδή εδώ πάμε στα βουνά, δεν πάμε σε κάμπους, με το παραμικρό κατέβασμα κάτω το τελάρο παίρνει θόρυβο.
Ναι. Οπότε η Ελλάδα είναι λίγο απαγορευτική. Βέβαια, έκατσαν και τα μάθανε τα τελάρα. Αλλά λίγο να σου ξεφύγει, φωνάζει έτσι. Ναι. Οπότε η XP τι έκανε, εφάρμοσε πρώτη ανιχνευτή μεγάλου βάθους, να το πούμε του box, να μην το πούμε παλμικό, έτσι. Εφάρμοσε το multi-frequency. Μπορείς δηλαδή να σου φύγει να το κατεβάσεις κάτω ή να το παρατήσεις κάτω για να μην βαράει μόνο του. Σωστά. Νομίζω ότι με έχει ενθουσιάσει πάρα πολύ ο Extreme Hunter, γιατί τον έχουμε κάνει κανένα-δυο τεστ εδώ με τα παιδιά και πραγματικά δεν νομίζω να υπάρχει κάτι παρόμοιο που να βαράει τόσο βάθος και να μπορεί να το δουλέψει ένα άτομο. Πολύ σημαντικό. Ισχύει. Και αυτό είναι μια πλατφόρμα, δηλαδή μπορείς από το Extreme Hunter επιτόπου να πας στο δίσκο του Expedeus για να κάνεις το pinpointing, όπως θα έκανες αν είχες δίσκο ένα pinpointer. Σωστά. Έχεις για pinpointer τον δίσκο, μπορείς να δουλεύεις μέσα στο σκάμα σου, έτσι. Και εδώ για άλλη μια φορά ασχολήθηκα προσωπικά και με το ελληνικό μενού του μηχανήματος, έτσι. Πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Γενικά ο Extreme Hunter φέρνει μεγάλη αναταραχή. Ναι, έχει φέρει θα πω εγώ. Ναι, ναι. Και πολλά ευρήματα, ειδικά και σε περιοχές. Κάποιοι το επέλεξαν, είχαν τελάρα, σε περιοχές οι οποίες είναι κοντά σε ζώνη η οποία είναι κόκκινη από θέμα παρασίτων. Πυλώνες, γεννήτριες, υψηλή τάση. Ήταν κάποια παιδιά, δύο, που το επέλεξαν για να πάνε σε περιοχές που δεν μπορούσαν να ψάξουν, γιατί από τα 200 μέτρα το τελάρο άρχιζε το τσατάρισμα. Και ένας από αυτούς πήρε και στόχο καλό. Έβγαλε απόκρυψη. Ναι. Όχι, είναι πολύ δυνατό. Φοβερό. Πολύ δυνατό μηχάνημα. Αυτά είναι τα καλά. Και χωρίς καλώδια και έτσι, Και αυτό να τα πούμε αυτά. και στο στούντιό μας, έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη ερώτηση. Και θέλω να σε ρωτήσω τι συμβουλή θα έδινες σε κάποιον που θέλει να αγοράσει τον πρώτο τον ανιχνευτή μετάλλου. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Θα του έδινα να προσπαθήσει να ξεχωρίσει μέσα του το πάθος και τον ενθουσιασμό, να τα τυθασεύσει λιγάκι και να σκεφτεί λίγο με τη λογική. Ναι. Δηλαδή να κρίνει αυτόν που του μιλάει, πώς του μιλάει, να κάνει έρευνα αγοράς και να καταλάβει κάποια πράγματα. Δηλαδή έχει τον ενθουσιασμό να βγει έξω να βρει, αυτό να μην υπερσκελίσει τη λογική του. Ναι. Γιατί καθώς έχει τον ενθουσιασμό, αρέσκεται να ακούσει αυτά που θέλει να ακούσει. Εκεί θα υπάρξει το πρόβλημα. Θα κάνει μια κακή αγορά. Θα πρέπει να ακούσει αυτά που πρέπει να ακούσει, όχι αυτά που θέλει να ακούσει. Συμφωνώ. Και Εκεί για να πάρει κάτι σωστό και για να μην δώσει πολλά άλλα χρήματα. να πω ότι υπάρχουν και πολλά παιδιά νέα στο χόμπι, καινούρια, που απογοητεύονται για ένα πολύ απλό λόγο. Επειδή δεν ξέρουν να χρησιμοποιούν έναν ανιχνευτή μετάλλου. Που δεν είναι δύσκολο γενικά. Αλλά επειδή σαν πρώτη επαφή παίρνει, ξέρεις, από την προσμονή του να πάει έξω να χρησιμοποιήσει τον ανιχνευτή, δεν ξέρει να το δουλεύει σωστά και απογοητεύεται. Αυτό να το πούμε για να μην απογοητευτεί είναι αυτό που ανέφερα. Το δεύτερο είναι ότι όταν θα πάρει ένα μηχάνημα να μην πάει, αν κυνηγάει αποκρύψεις, δεν πρέπει να πάει να ψάξει για τη δουλειά αυτή. Θα πρέπει να πάει σε ένα χωράφι κάπου ελεγχόμενα και ό,τι χτυπάει ο ανιχνευτής να το βγάζει για λόγους εκπαίδευσης. Γιατί θέλω όταν θα βγεις έξω, φίλοι μου, εσύ που ψάχνεις να βρεις τον θησαυρό, να ξέρεις το μηχάνημά σου αν χτυπάει μικρό ή μεγάλο αντικείμενο, επιφανειακό ή βαθύ, σίδερο ή ευγενές. Αν δεν είστε σίγουρος ότι τα ξέρεις αυτά, έλα μαζί μας ένα καφέ εδώ, πήγαινε μια βόλτα εδώ στην πόλη, στην Αλεξανδρούπολη πρώτα, ασχολήσου με κάτι άλλο. Μην πας εκεί, γιατί να το πω λαϊκά, θα φας τα μούτρα σου. Και δεν πρέπει να συμβεί αυτό. Θα βγεις να πας στη δυνατή τη δουλειά όταν ξέρεις να διαβάζεις το μηχάνημα. Και για να γίνει αυτό θα κάνεις τουλάχιστον 50-60 λάκους. Πρέπει να περάσεις χρόνο σίγουρα με τον ανιχνευτή, όπως κάναμε και εμείς σαν ομάδα. Περάσαμε πάρα πολύ χρόνο έξω μαθαίνοντας τον ανιχνευτή. Ό,τι χτυπούσε, βγάζαμε τα πάντα, βλέπαμε τις ενδείξεις, θυμάμαι. Και τώρα απλά ξέρουμε ότι όταν χτυπάει κάτι, ας πούμε, τα quest εγώ τα έχω μάθει. Όταν χτυπάει κάτι, ξέρω τι είναι, τι θα βγάλω. Ξέρω τι θα γλιτώσω από άσκοπο σκάψιμο, ξέρω τι πρέπει να σκάψω.
Αυτά τα μαθαίνεις βέβαια και με τον καιρό. Ναι. Μην ζητάμε την αυτόματη λύση, πατάω ένα κουμπί, βγαίνει χρυσός. Μην το αφήσουμε στο έλα μωρέ τι να πάω να μάθω τώρα. Όχι. Αυτό θα το πληρωθείς. Εάν βγεις δηλαδή και κάνεις τους 50-60 λάκους και βγάλεις στόχους, αυτό θα σε ανταμείψει μετά και θα έχεις αποτέλεσμα. Και πιστεύω θα το απολαύσουν και πιο πολύ αν μάθουν το ανιχνευτή. Θα το απολαμβάνουν πιο πολύ στην έρευνα που θα πάνε. Το απολαμβάνεις γιατί δεν ζορίζεσαι. Στην ουσία κάνεις μια έρευνα και το ευχαριστιέσαι. Αυτό. Ενώ σε διαφορετική περίπτωση κάνεις μια έρευνα στην οποία είσαι πιεσμένος, ζορισμένος και γιατί γίνεται αυτό. Θα ξενερώσει να το πω λαϊκά. Ακριβώς. Ναι. Τι είχαμε κάνει εμείς όταν πήραμε τους ανιχνευτές μας? Είχαμε θερήσει τις παραλίες. Τα πάντα. Και τι κάναμε? Ναι. Πήραμε drone. Χώρια από αυτό. Από την παραλία, έτσι. Ένα πολύ σημαντικό να πω ότι κάποιος που παίρνει ανιχνευτή και λέει, ας πούμε, και σε εμάς έχουν έρθει πολλοί και μου λέει αμένα δεν έχω βρει χρυσό. Παιδιά, να πω ότι για να βρεις χρυσό πρέπει να έχει χρυσό κάτω. Δεν είναι ότι ο ανιχνευτής θα πας έξω και θα σου φυτέψει χρυσό μόνος του. Ναι, είναι έτσι. χαλασμένο και δεν βρίσκει Δηλαδή, τίποτα. ναι. Ναι, αυτό είναι που το είχαμε ακούσει. Ας πούμε, είχε πάει ένας εκπομπίστας σε ένα μηχάνημα, είχε περάσει ένας μήνας και λέει, ας πούμε, ένα μήνα λέει ψάχνω λέει, και δεν βρήκα χρυσό. Πρέπει να περάσει από χρυσό για να το. Μα ακόμα και μια έρευνα απλή να κάνεις στο YouTube, βλέπεις ότι γράφουν σε βιντεάκια ξένοι που ψάχνουν χρόνια, after 10 years, ξέρω εγώ, μετά από 10 χρόνια, Για να my βρεις. first gold. Ναι. Χρυσό στην παραλία θα βρεις, βέβαια, λέμε για το βουνό τώρα. Θα βρεις Ναι, ναι, για αλυσίδες, το- θα για βρεις βουνό και για χωράφια μετά, σκουλαρίκια. τώρα, ναι. Στην παραλία πιο σύγχρονο. Ναι. Και να συμφωνήσω με αυτό που είπες, πως η παραλία είναι το καλύτερο σχολείο για αυτό. Γιατί τα 50-60 σκαψίματα θα τα κάνεις εύκολα. Ναι. Αυτό ακριβώς. Τη λατρεύω την παραλία. Και θα βγάλεις και κάτι να πεις ότι ξέρεις τι, έχω έρθει στην παραλία, έχω κάνει την έρευνά μου, Θα μου μάθεις. άρεσε, θα μάθεις, Θα ναι, μάθεις. γιατί έχει αρκετά σκουπίδια. Θα μάθεις. Θα βγάλεις και το μεροκάματο, τον καφέ. Και θα είναι. δουλέψεις και τα νομισματάκια θα βγουν και θα καταλάβεις τι είναι μεγάλο, δεν το σκάβω. Ένα κουτάκι, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ναι. Και κάθε χρόνο είναι καινούριο το μέρος. Ανανεώνεται. Ανανεώνεται λόγω της Και σε, κίνησης. και στο σε beach κάθε bar. καταιγίδα Ναι, ανανεώνεται νυχήματα. τώρα. Αυτό. Βέβαια. Η παραλία εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί ξέρω ακριβώς, ας πούμε, έχω μάθει τις ενδείξεις του ανιχνευτή και ξέρω, λέω, π.χ. όταν χτυπάει, λέω α, κέρμα είναι εδώ. Κέρμα, ναι. Δηλαδή μπορώ να καταλάβω πλέον, έχω μια αλφα εμπειρία στα τόσα χρόνια ας πούμε, που ασχολούμαστε με το χόμπι, να καταλάβουμε τι θα βγάλουμε πριν το βγάλουμε. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη ερώτηση και θέλω να μας πεις, να μας απαντήσεις ποια είναι η πιο αξέχαστη ανακάλυψη που έχεις ακούσει από κάποιο πελάτη σου. Πάρα πολλές. Εδώ, τι να σου πω τώρα, μπορεί να αρχίσουμε να μιλάμε τώρα, να φτάσουμε το πρωί, έτσι. Οπότε θα πάμε και στην έρευνα φτιαγμένη. Έτσι. Είμαστε που είμαστε. Έτσι. Λοιπόν, ναι, γιατί είναι 27 χρόνια τώρα αυτό. Πολλά απίθανα ευρήματα, έτσι. Εάν μιλήσω για ένα δυνατό, ήταν κάποιες χιλιάδες λίρες, ήταν 4.000 κομμάτια και ήταν από την περιοχή της Νάουσας. Νάουσα, Νάουσα. Απίστευτο. Ναι. 4.000 λίρες. Ναι. Ο φίλος ο οποίος τα είχε βρει, εντάξει, με ενημέρωσε, ζητούσε βοήθεια στο να τα ρευστοποιήσει αυτά, πράγμα που εγώ δεν μπορώ να το προσφέρω, Θα πρέπει διότι ο πελάτης να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι. Διότι, σαν επαγγελματίας, ξέρω το αντικείμενό μου. Έχω τραβήξει κάποιες κόκκινες γραμμές και θέλω να πω κάτι άλλο. Αν ο επαγγελματίας δεν έχει τις κόκκινες γραμμές, αν ο επαγγελματίας κάνει τα πάντα, τότε να το φοβάστε. Πολύ καλό. Να βάζεις όρια και να ξέρεις με τι ασχολείσαι. Ακριβώς με τι ασχολείσαι, έτσι, και να μην ξεπερνάς την κόκκινη γραμμή που είπες πριν. Υπάρχουν κόκκινες γραμμές σε αυτό. Λοιπόν, πώς βλέπεις το μέλλον της αγοράς ανιχνευτών μετάλλου? Κοίταξε, το μέλλον της αγοράς ανιχνευτών μετάλλου, επειδή ασχολούμαι σε αυτό το αντικείμενο 27 χρόνια και επειδή έχω μιλήσει και με άτομα, διευθυντές εταιρεών από το εξωτερικό, οι οποίοι το κάνανε αυτό από πολύ παλιότερα, από δεκαετία του 70 ακόμα, που έγινε το BAM του ανιχνευτή. Στην Αγγλία, ας πούμε, αν μιλήσουμε για την παλιά την εποχή, σας λέω κάποια statistics τώρα, το 1977 ήταν η χρονιά με τις μεγαλύτερες πωλήσεις. Δηλαδή ήταν τότε που όλοι έμαθαν τον ανιχνευτή. Έτσι.
Αυτό το είδος, όπως και όλα τα είδη, κινείται σε κύκλους. Οι κύκλοι έχουν κάποιον ορίζοντα πενταετίας. Ανεβαίνει, κατεβαίνει, έχει βέβαια κάποια ανωδική όπως όλα τα ηλεκτρονικά ειδικά, αλλά έχει μια κυκλική κίνηση, όπως όλα τα πράγματα. Πήγαμε πολύ καλά στην πενταετία αυτή, με τον κορονοϊό πάρα πολλοί κόσμος μπήκε μέσα. Σαν κατάστημα είχαμε και το hot προϊόν, είχαμε τα Quest, τα οποία τραβάνε τους νέους, έτσι, με τα χαρακτηριστικά τους, απόδοση, τιμή, όλα αυτά. Και προχωράμε, ανανεωνόμαστε με κάποια προϊόντα τα οποία είναι πιο εξειδικευμένα τώρα. Έχουμε το Extreme Hunter. Αυτό εν δυνάμει ενδιαφέρει όλους, το target group δηλαδή. Αν και δεν μ' αρέσει να μιλάω μαρκετιστικά. Όταν μιλάω μαρκετιστικά νιώθω ότι πουλάω το πάθος μου. Έτσι. Έτσι. Αλλά θα πρέπει να το ακριβολογήσουμε. Το target group είναι ο πελάτης ο οποίος έχει τελάρο. Αυτοί όλοι κινούνται προς Extreme Hunter. Οπότε η εξέλιξη είναι εκεί. Ερώτηση. Μπορεί κάποιος νέος που είναι νέος στο hobby και δεν έχει κάποια εμπειρία να ξεκινήσει με τον Extreme Hunter? Μπορεί να ξεκινήσει με το Extreme Hunter, αλλά είναι ένα μηχάνημα το οποίο δεν προσφέρεται στο να σκάψεις έτσι στα γρήγορα για να μάθεις. Έτσι. Μπορεί να ψάχνει... Γιατί με το Extreme Hunter θα θέλεις και έναν εξκαφέα. Ναι. Ισχύει αυτό. Δεν είναι εύκολο αυτό. Με το βάθος. Τώρα θα μπουν να δουν το βίντεο Extreme Hunter οδηγίες χειρισμού. Θα δουν κάποια βιντεάκια από τα δοκιμαστήρια. Τι ήθελα εγώ να κάνω εκεί? Επειδή πάλι και στα μηχανήματα μεγάλου βάθους θεωρείται πόσο πιάνει βάθος αμέτρητο. Πήγαμε σε κάποια δοκιμαστήρια τα οποία είναι χώροι επισκέψιμοι ανά την Ελλάδα μέχρι στιγμής. Έχω πάει σε ένα φιλικό, ας πούμε, στην Κόρινθο, στο δοκιμαστήριο του Σιδερά, πολλοί το ξέρουν, και σε κάποια άτομα τα οποία δεν τα ήξερα, τα οποία είναι κοντά σας, είναι πιο κοντά, είναι στην Βόρεια Ελλάδα, είναι στην Κατερίνη, και κάναμε και κάποιες παρουσιάσεις για το μηχάνημα. Εκεί έχει πάει όλη η Ελλάδα. Όσοι δηλαδή θέλανε να δουλέψουν ένα μηχάνημα βαθύ, πήγανε εκεί. Οπότε αυτό για μένα ήταν η διαφήμιση. Δηλαδή, για να αποδείξω πόσο πιάνει, πάω σε έναν χώρο που μπορείς να πας εσύ μετά από μένα να δοκιμάσεις. Ή αν πάρεις το μηχάνημα, μπορείς να πας να δοκιμάσεις. Και αν δεν κάνει το μηχάνημα αυτά που σου έδειξα, τι είναι η αμεσότητα? Σηκώνεις το τηλέφωνο και λες, κυρίτσι, με δούλεψες? Έτσι. Ναι. Λοιπόν, αυτό δεν υφίσταται όμως. Ναι. Συμφωνώ, γιατί το συμφωνώ γιατί το λέω. Γιατί μιλάω από εμπειρία, επειδή όπως σας είπα πριν το έχουμε δουλέψει ελάχιστες φορές, αλλά έχουμε καταλάβει τη δύναμη και το τι μπορεί να προσφέρει σε κάποιον που θα πάρει αυτό το μηχάνημα. Και άμα δεις το βίντεο στο δοκιμαστήριο, θα πιστείς μόνο από το βίντεο ότι σαρώνει. Ναι. Ότι σαρώνει το Ναι. βίντεο που Ναι. έκανε ο Γιάννης στο δοκιμαστήριο. Αλλά να βάλω εδώ μία άνω τελεία. Όταν θα πάρετε ένα μηχάνημα, εκεί κάπου την πατάνε, δίνω πολλά tips απόψε. Έτσι. Δεν θέλω να βγείτε στο δοκιμαστήριο. Θέλω να βγείτε να μάθετε να ψάχνετε. Πολύ σημαντικό. Όταν μάθετε να ψάχνετε, να το ρυθμίζετε, γιατί αυτό θέλει ground balance. Δεν έχετε ξαναπιάσει παλμικό ανιχνευτή, δεν ξέρετε ότι είναι 0 ή reset. Μην πάτε στο δοκιμαστήριο, θα πείτε, χτυπάω 2 μέτρα, χτυπάω 2,5, χτυπάω 3, μπράβο. Ξέρετε να ψάχνετε. Αυτό έχει σημασία. Είναι πάλι λάθος αυτό. Θέλω να πάτε στο δοκιμαστήριο, αφού περάσετε όπως εγώ, το είχα πάει στις διακοπές μου πέρσι, και πήγαινα μέσα στις ελιές, πήγαινα μέσα στα χωράφια, στις χειρολιθίες, όλα αυτά. Να το περπατάω, να το ακούω, να το μηδενίζω, να βρω και κανένα αντικείμενο για να το μάθω. Και μετά από τον Αύγουστο, τον Οκτώβρη πήγα στο δοκιμαστήριο και τον Νοέμβρη και τον Δεκέμβρη πήγα στο δοκιμαστήριο. Αυτό είναι το σημαντικό. Γιατί το δοκιμαστήριο θα είναι ο ενθουσιασμός σας. Είδατε πόσο πιάνει, δεν μάθατε να το ρυθμίσετε, μάθατε να ψάχνετε. Αυτό είναι λάθος. Πρώτα μαθαίνω να ψάχνω και μετά πάω στο δοκιμαστήριο. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Ναι. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Ζήτω. Υπάρχουν νέες τάσεις ή καινοτομίες που περιμένετε να δούμε τα επόμενα χρόνια? Ναι, υπάρχουν. Υπάρχουν κάποια project τα οποία δουλεύουν τόσο η XP και η Quest. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό θα τελειοποιηθούν. Δεν ξέρω αν θα φτάσουν
να βγουν όντως στην αγορά. Αλλά είναι κάποιες τεχνολογίες οι οποίες είναι πράγματα που δεν έχουμε ξαναδεί. Υπάρχει δηλαδή εξέλιξη και πάντα, ας πούμε, κάποιος κατασκευαστής μπορεί να πει ότι με αυτό είμαι ok. Πάντα υπάρχει η βελτίωση, το ότι βελτιώνεται συνεχώς. Βεβαίως. Και αυτό που δεν περιμέναμε, ας πούμε, στους ανιχνευτές μεγάλου βάθους και είδαμε εδώ με την XP είναι πολύ σημαντικό. Είδα κάποιο βίντεο τελευταία, ένας Μεξικάνος νομίζω, που είχε πάρει όλα τα toolbox από αρχής 1980 μέχρι σήμερα. Να μην πούμε τώρα μάρκες. Και πήγε σε ένα χωράφι και έπαιζε με όλα αυτά. Ναι, είναι όμως τρομερό, δηλαδή μου το έστειλε ένας πελάτης. Δεν μπορώ να φανταστείς δηλαδή κάθε μέρα τι όγκο μηνυμάτων έχω. Αυτό έκατσα και το είδα γιατί ο άνθρωπος ήξερε να ρυθμίσει όλα αυτά τα παλιά και έδειξε την ανωτερότητα αυτού του εργαλείου. Οπότε αυτό που λες ότι υπάρχει εξέλιξη, υπάρχει εξέλιξη τη στιγμή που δεν το περιμένουμε. Γιατί αυτό ήρθε σαν ένας κεραυνός εν αιθρία. Ναι. Όντως. Δηλαδή, μας καλέσανε στη Γαλλία γιατί είχε γίνει κάποιο event, αξιολογήσανε κάποιους αντιπροσώπους σε παγκόσμιο επίπεδο και μας πήγανε την ημέρα της βράβευσης. Οι φίλοι που ξέρουν θα έχουν παρακολουθήσει και το βιντεάκι, μας πήγανε στο βουνό που είχαν κάνει σκάμα, είχαν κάνει έως 2,5 μέτρα με εξκαφέα. Συγκεκριμένα το είχε ανοίξει ο γιος του Αλέν. Ναι. Έτσι, έχει μπει και αυτός στον κόλπο. Δηλαδή τον είδα ότι έμαθε και δουλεύει και τα τζοϊστικάκια εκεί πέρα και τα σκατικά, όλα όμορφα. Λοιπόν, και είδα κάτι το οποίο δεν το περίμενα. Δηλαδή όταν μας είπαν ότι έχει προϊόντα έκπληξη, αμέσως κατάλαβα εγώ τι είναι αυτό. Έτσι. Οπότε εκεί που δεν το περιμένεις και η Quest δουλεύει σε μια άλλη τεχνολογία, η οποία θα είναι ένας ανιχνευτής ο οποίος θα συνδέεται με το κινητό σου. Δηλαδή το control box θα είναι το κινητό σου το τηλέφωνο, θα το μπλοκάρεις πάνω στο μπαστούνι. Έτσι. Hot πληροφορίες. Ναι. Ενδιαφέρον. Οπότε θα είναι ένα σήματος ανιχνευτής ο οποίος θα δουλεύει από εφαρμογή smartphone. Δηλαδή Αυτό δεν το ήξερα. το hardware θα είναι ο δίσκος, μόνο το δίσκο θα αγοράζεις. Αλλά είδα και κάτι άλλο πιο προχωρημένο, δεν μου δίνουν πληροφορίες ότι φοράνε και κάποια γυαλιά. Να δούμε. Τι γίνεται ρε παιδιά. Αυτά θα περάσουν όμως τα στάνταρ, θα έρθουν. Εάν έρθουν, σίγουρα μιλάμε για επανάσταση. Έτσι. Ξεφεύγει. Ναι. Ξεφεύγει. Ναι. Μόνο. Είναι ακόμα στο στάδιο όμως του ελέγχου, το research and development. Ειδικά για μένα, ας πούμε, που τα έχω λατρέψει στα Quest. Αυτό θα έλεγα. Νομίζω, φίλε, αυτή τη στιγμή. Θα είναι ο λόγος που θα κάνεις τατού, εντάξει. Ανατρίχιασα. Ναι, νομίζω δεν υπάρχει, εντάξει. Γιατί αυτά δεν τα έχω ξαναδεί αλλού. Μακάρι να προχωρήσει το θέμα, αλλά πραγματικά. Και πολλές εξελίξεις θα έχουμε και πάνω στην πλατφόρμα Deus 2, η οποία είναι και αυτή καινούργια, είμαστε ακόμα τώρα, πιάνουμε τα 2 χρόνια. Αυτός ο ανιχνευτής θα ανανεώνεται με πολλά ασύρματα αξεσουάρ. Δηλαδή εδώ υπάρχει ένα οικοσύστημα, έχουμε 3 ασύρματα ακουστικά, το ένα δουλεύει και το δίσκο από μόνο του. Έχουμε ασύρματο pinpointer, έχουμε ασύρματο extreme hunter. Ποιος ανιχνευτής στην αγορά μπορεί να πάρει τόσο μεγάλο δίσκο, ποινίο αν το θέλεις, όσο το extreme hunter? Κανένα. Είναι ευέλικτο για όλα τα είδη των χρυσοθυρών. Μπορείς να το πάρεις, να πας στο βουνό, να χτυπήσεις 5 μέτρα ένα βαρέλι, να βγάλεις νομίσματα με το δίσκο, το βαρέλι με το extreme hunter ας πούμε, στα 5 μέτρα, ή να κάνεις κατάδυση στη θάλασσα στα 20 μέτρα. Αυτή την ευελιξία δεν την παρέχει άλλο προϊόν. Νομίζω δεν υπάρχει. Και... Είσαι έτοιμος? Για κατάδυση. Όχι βρε, για όλα αυτά τα αξεσουάρ. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει γενικά ανιχνευτής σαν το XP, δηλαδή ασύρματος. Μπορείς να πάρεις μόνο το ποινίο και να μπεις μέσα. Λέω τώρα ένα παράδειγμα που είχα δει τον Γιώργο την τελευταία φορά που πήγαμε, σε φυλάκιο που ήταν πολύ στενό και δεν μπορούσε να μπει ανιχνευτής. Ναι. Και απλά έβγαλε το ποινίο, Ισχύει. κρατούσε στο χέρι του το χειριστήριο και έψαχνε. Που ένιωθα που θα ήθελα κι εγώ να μπω μέσα να ψάξω, αλλά δεν μπορούσα επειδή ήταν πολύ στενά. Το έχω κάνει πολλές φορές. Χειριστήριο στο τσεπάκι, δίσκος στο χέρι, παραμερίζεις τα κλαδιά και τους θάμνους και σκανάρεις. Ελύσεσαι. Δηλαδή και τα τυχώματα που ήταν πολύ στενά, θυμάμαι. Απλά μόνο με το ποινίο. Δηλαδή φοβερό πράγμα. Μπορείς να το ρίξεις και σε πηγάδι, νομίζω. Έχει 30 μέτρα απόσταση. Έχει γύρω στα από 25 μέτρα στήρμα τη σύνδεση.
Και εκεί στο υγρό στοιχείο είναι που πάλι κάνει τη διαφορά. Γιατί είναι ο μόνος ψηφιακός ανιχνευτής που μπορεί να κάνει κατάδυση στα 20 μέτρα. Γιατί οι άλλες μάρκες ή Quest, ας πούμε, παράδειγμα, έτσι, σου λένε μέχρι 5 μέτρα. Γιατί αν θα πας από τα 5 ή στα 5 μέτρα οριακά, η πίεση του νερού, το μεγάφωνο είναι ένας κόνος, είναι πολύ ευαίσθητο και το τσαλακώνει. Ναι. Και βγαίνεις και δεν έχεις ήχο. Πρέπει να εξεβιδώσεις το control box, να πατήσεις το μεγάφωνο να έρθει πάλι στο κονικό του σχήμα. Οπότε η XP σου έδωσε 2 τάπες. Βάζεις την γκρι μέχρι το 1 μέτρο. Βάζεις την κόκκινη, είναι πιο πιεσμένο το εσωτερικό του τηλεχειριστηρίου και το νερό δεν το παραμερίζει το μεγάφωνο σου, δεν το στραπατσάρει, να το πω λαϊκά. Έτσι. Οπότε μπορείς με ένα ψηφιακό ανιχνευτή που έχει παλμογράφο να καταδεχθείς στα 20 μέτρα. Και αν έχει ένα λαμαρινάκι, θα στο διαβάσει ο παλμογράφος. Είναι μεγάλο ατού, δηλαδή δεν είναι ένας υποβρύχιος ανιχνευτής ο οποίος είναι τυφλός. Ναι. Χτυπάει και σκάβω και βγάζω. Έχω το παλμογράφο. Απλά θα χτυπήσει κάτι και. Μπορώ να διαβάσω και κρέματα, δηλαδή ο κασίτερος, ο λευκοσίδηρος, ο τσίγκος. Ο παλμογράφος τους φανερώνει αυτούς τους στόχους. Και το τελευταίο για το νερό. Μόνη XP, να το πω, ίσως όχι μόνη, το είχα δει από την Aquascan. Αλλά η XP το εξέλιξε. Έχει ένα ακουστικό δόνηση σωστού. Δηλαδή όταν θα μπεις μέσα στο νερό, δεν θέλεις τα τύμπανά σου να χτυπάει το κύμα, γιατί είναι θέμα για την υγεία. Οπότε φοράς μια κλειστή στέκα, η οποία είναι εδώ, είναι κλειστά, αυτά δεν έχουν επαφή με το νερό και σου κάνει κάτι μεταξύ δόνησης και ήχου. Α, τα έχω δει. Είναι νομίζω τα έχω δει τα αυτά. καλύτερα ακουστικά τα οποία έχω φορέσει. Ακουστικά, οστική εισαγωγημότητα. Δεν έχω ξαναβάλει. Και... Συγγνώμη λίγο εδώ να. Θα επέμβω και εγώ σε αυτό το. Γενικά. Ναι, είναι τα BH01 και είναι μια καινοτομία της XP. Το είχα δει από την Aquascan, αλλά ήταν μόνο ένα που το ακούμπαγες εδώ στην κουβούλα του σαν δίτης. Ναι. Η Quest το έφτιαξε και το φοράς εδώ δεξιά και αριστερά στους κροτάφους. Είναι αυτά εδώ τα ακουστικά. Αυτά. Είναι τα οποία είναι. Βάλτε λίγο να τα δούμε. Απίστευτα. Φόρεστε τα λίγο έτσι να τα δούμε πώς. Λοιπόν, αυτά ή το Extreme Hunter είναι ο ορισμός της καινοτομίας για μένα. Σαν λογική είναι πάρα πολύ έξυπνο. Το λέω εγώ σαν αυτόνομος δίτης. Δεν πρέπει να επηρεάζει τίποτα το τύμπανό σου όταν είσαι εκεί κάτω. Ειδικά σε πολύ μεγάλο βάθος. Γιατί ήδη οι εξισώσεις που κάνεις για να ξεβουλώσεις τα αυτιά σου ζορίζουν το τύμπανο. Ναι, πόσο μάλλον να έχεις και τον ήχο απ' έξω να σε ζορίζει παραπάνω. Κατάλαβες. Αυτό εδώ πέρα που είναι ως εξαγωγημότητας και έχει τον ήχο εδώ που μεταφέρεται μέσα από το κόκαλο, έτσι. Σωστά το λέω. Ναι. Είναι πάρα πολύ έξυπνο και υγιές. Και ασφαλής. Εγώ δεν κάνω καταδύσεις, οπότε σέβομαι αυτά που λες. Ναι. Εγώ το πολύ με το σκούμπα θα πλατσουρίσω λίγο. Σκούμπα Tector Pro εκεί, με προσοχή, μην πνιγούμε τώρα. Ναι. Λοιπόν, καμιά έτσι βαθιά και πάρουμε και τίποτα νερό. Λοιπόν, μέχρι εκεί. Οπότε σέβομαι αυτά που λες. Ναι, είναι. Το βασικότερο είναι αυτό, να ακούς. Είναι βασικό. Να ακούς το περιβάλλον σου, βάρκες. Όχι μόνο αυτό, δεν είναι επικίνδυνο να επηρεάζει κάτι άλλο τύμπανο εκτός από την πίεση που δέχεσαι, κατάλαβες. Ναι. Αυτό. Οπότε άμα έχεις αυτό ακουστικό. Το ακουστικό, ναι. Ενώ αυτό εδώ πέρα που συνδέεται εδώ με το κόκαλο, όπως πούμε, για να μεταφέρει τον ήχο, είναι ασφαλής και υγιές. Με μικροβονήσεις. Οπότε για να την απαντήσω αυτή την ερώτηση, θα έλεγα ότι η εξέλιξη στην αγορά είναι πάντοτε το μηχάνημα το οποίο καλύπτει διαφορετικές απαιτήσεις, διαφορετικές χρήσεις. Έτσι ακριβώς. Άλλος στο βουνό, άλλος στην παραλία, άλλος μέσα στη θάλασσα. Αυτό το παιχνίδι η XP με τον Deus το έχει κερδίσει. Δεν είναι βέβαια για το low budget, δεν είναι για το. Έτσι. Είναι για αυτόν ο οποίος δούλεψε, ας πούμε, και θέλει να προχωρήσει σε κάτι που θα τον καλύπτει παντού. Θα τον καλύπτει στο βουνό για μεγάλα αντικείμενα, για βάθος, με το extreme. Σε όλες τις καταστάσεις. Με τους δίσκους εκεί που δεν μπορείς να μπεις με άλλον ανιχνευτή. Πολλοί κόσμος θέλει να κάνει διακριτική έρευνα. Είναι δικαίωμά τους. Ναι. Μπορείς να ρίξεις το δίσκο σε έναν σάκο, να έχεις το χειριστήριο στην τσέπη σου, το ακουστικό στο αυτή και να δουλεύεις. Αν ζητάς τον πιο ελαφρύ ανιχνευτή στην αγορά, είναι το W6 Master. Είναι τα ακουστικά της XP, τα οποία έχουν οθόνη, τα φοράς στο αυτή και δουλεύεις με το δίσκο ή φοράς την κονσόλα των ακουστικών. Αυτό θα έλεγα. Σαν ρολόι. Ναι. Είναι και αυτό ελαφρύς. πολύ ωραίο. Και δεν το έχω δει γραμμάρια. πουθενά. Είναι τρομερό. Ή να κουμπώσεις την κονσόλα στο μπαστούνι, ας πούμε. Ναι. Ή αν το θέλεις ακόμα, δεν θα τελειώσουν ποτέ. Ναι. Μπορεί να πάρεις δύο δίσκους, ο ένας να χτυπάει στο χειριστήριο, ο άλλος να χτυπάει στα ακουστικά με τον φίλο σου. Ή να κάνεις την αναλλαγή extreme με δίσκο. Είναι απίστευτοι οι συνδυασμοί που έχει το Deus. Έχουν πετύχει, νομίζω, τη συνταγή επιτυχίας. Ισχύει. Και παρόλο που
μπορεί να είναι αυτό που είπε και ο Γιάννης, μπορεί να είναι μην κατατάσσεται στο low budget, αλλά νομίζω ότι αυτό σου εξασφαλίζει, δεν θα ξανασχοληθείς με ανιχνευτή ξανά. Ούτε και στο high να πούμε ότι είναι στη μέση. Είναι αυτό, βατό. ναι. Δεν είναι να πεις ότι είναι πολύ ακριβώς. Ναι, δεν είναι starter pack, αλλά σίγουρα. Σίγουρα δεν θα ξαναχρειαστείς να ασχοληθείς με άλλον ανιχνευτή. Πίστεψέ με. Και θα το στηρίζει η εταιρεία για 10 χρόνια. 5 χρόνια είναι η εγγύηση και για 10 χρόνια είναι η υποστήριξη με τα updates. Αυτό λοιπόν το φαινόμενο Deus θα το χρεώσουμε σε έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι ο Αλέν Λουμπέ, και εγώ τον καταλαβαίνω γιατί ήταν ο ίδιος ηλεκτρονικός και χομπίστας. Οπότε εγώ βλέπω εκεί την οικογένειά μου, έτσι. Βλέπω τον αδερφό μου. Ναι. Μπορώ να το καταλάβω ότι είδε τα προβλήματα εκ των έσω και δούλεψε αυτός Τα εξέλιξε. και με κάποιους άλλους δηλαδή που μισθώνει σήμερα, γιατί είναι μια τεράστια εταιρεία, έχει 50 εργαζόμενους, για να δώσει λύσεις. Εργοστάσιο ολόκληρο να πούμε έτσι. Ναι, βέβαια. Εκεί δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι πραγματικά είναι οι οποίοι αξίζουν συγχαρητήρια. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Ελπίζω να σας άρεσαν γενικά και να ήταν έτσι ενδιαφέρον η συνέντευξη. Δεν μπορούσα να αφήσω τον Γιάννη. Ενδιαφέρον ήταν μόνο η παρουσία. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Και δεν μπορούσαμε να αφήσουμε και όλα τον Γιάννη χωρίς ερωτήσεις, έτσι. Αυτό εννοείται. Που Δεν ξεκάνατε. Ναι, Ναι. είπαμε θα τον Αλλά ξεζουμίσουμε. Και το Λεωνίδα. Θα έρθουν τώρα οι μπύρες και τα αυτά και θα ναι, τα δεις. Τώρα θα δέσει το γλυκό. Ναι. Λοιπόν, να φτάσουμε και στο δικό μας, από τη δικιά μας τη μεριά λίγο. Γιατί όταν ξεκινήσαμε και εμείς σαν Treasure Hunters, δεν ξέραμε πού πηγαίνουν τα 4, έτσι, λογικό είναι. Και ο Γιάννης ήταν ο πρώτος που μας βοήθησε να πατήσουμε στα πόδια μας, μας βοήθησε και με μηχανήματα. Γι' αυτό και εμείς θα θέλαμε να του κάνουμε ένα δώρο. Με όλη μας την αγάπη, να το έχει και στο γραφείο του για να μας σκέφτεται κάθε λεπτό. Γιάννη. Τι λέτε τώρα. Να ευχαριστήσουμε την παρουσία σου. Είναι φοβερό, δηλαδή πραγματικά είναι κάτι μοναδικό αυτό, έτσι. Καταπληκτικό. Τι να πω, είμαι πολύ συγκινημένος και Το ευχαριστώ μας. είναι μεγάλη τιμή που είμαι εδώ σήμερα μαζί σας και σε αυτόν τον χώρο δηλαδή, ο οποίος είναι πραγματικά τιμή για το χόμπι και είναι η μεγάλη μας αγάπη αυτό. Αυτό όπως δείχνεις την αγάπη σου για το κατάστημα, όπως φαίνεται κιόλας. Και για το χόμπι Που αισθήσει, γενικότερα. έτσι δίνουμε και εμείς τη δικιά μας κάπως έτσι. Ναι, αυτό είναι ένα το έργο τέχνης. Πραγματικά είναι. Αυτό, παιδιά, θα το έχω δίπλα στο βραβείο από τα XP Awards. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για όλα. Και είναι τιμή μας. Ναι, είναι το ευχαριστώ μας αυτό. Και να πω και κάτι τελευταίο, Καταπληκτικό. ότι όταν άρχισα να γνωρίζω το χόμπι, τα βίντεο του Γιάννη ήταν αυτά που με έκαναν να μπω πιο εύκολα, από την άποψη τα μάθαινα, τα καταλάβαινα πιο εύκολα, δηλαδή ό,τι απορία είχα δεν χρειάζονταν να ρωτήσω καν. Έβλεπα απλά βίντεο και απλά μετά αγάπησα το χόμπι, πήρα ανιχνευτή και έγινε αυτό που έγινε. Για πριν γνωρίσουμε τον Γιάννη μιλάς τώρα ή γενικά? Πριν γνωρίσουμε τον Γιάννη, έβλεπα, ναι, Αυτό, ξέρεις, ναι. Που έβλεπα στο YouTube που πατούσα να δω διάφορα βίντεο Ναι. για το πώς είναι το χόμπι, γιατί δεν το ήξερα. Ξεκινάς τώρα και έτσι. Ναι. Και του Γιάννη θυμάμαι ήταν από τα πρώτα που έμπαινα έτσι στο τρυπάκι αυτό. Μάλιστα. Αυτά. Αυτά. Να μιλήσουμε έτσι... Καταπληκτικό αυτό, με έχει συγκινήσει πάρα πολύ. Είναι, δηλαδή, αυτό αν το θέλεις, είναι για μένα ένα τελείωμα, ας πούμε, μιας μεγάλης πορείας, έτσι. Δηλαδή είμαι εδώ με κάποια παιδιά τα οποία έχουν ξεκινήσει κάτι το οποίο πριν από 6-7 χρόνια δεν θα μπορούσαμε καν να το φανταστούμε ότι θα μπορούσε να γίνει στην Ελλάδα. Όσο και να σας φαίνεται αυτό οικείο εδώ, και ότι με καλείτε εδώ δηλαδή και με τιμάτε σε ένα στούντιο το οποίο έχει φτιαχτεί για το χόμπι αυτό. Αποκλειστικά για το χόμπι αυτό. Αποκλειστικά, ναι. Είναι πραγματικά μια τέλεια, πολύ θετική εξέλιξη για όσους το αγαπάνε αυτό και το κάνουν δηλαδή σαν χόμπι ελεύθερου χρόνου και να το τονίσω νόμιμα. Ναι, έτσι, εννοείται. Πάντα νόμιμα, ναι. Νόμιμα.
Και να πω και κάτι τελευταίο. Όντως τελευταίο. Θα σε διαλύσω, Λεωνίδα. Ότι όταν ήμασταν στο αεροδρόμιο και περιμέναμε το Γιάννη, του γυρνάω και λέω στον Γιώργο, λέω Γιώργο, θα πίστευες ποτέ ότι θα ερχόταν ο Γιάννης Κυρίτσης στην Αλεξανδρούπολη? Και μου λέει ποτέ. Νομίζω αυτό τα λέει όλα. Καταφέραμε. Γιατί βρεσί, εντάξει. Όχι, εντάξει. Όχι, αλίμονο. Δεν είναι. Είναι τιμή μας που ήρθες μέχρι εδώ πέρα. Εντάξει, τα παιδιά μπορεί να τα ήξερες, που σε γνωρίζω εγώ προσωπικά τουλάχιστον για πρώτη φορά. Και... Αυτό είναι απολύτως αμφίδρομο. Είναι και τιμή δική μου που με καλέσατε. Είναι τιμή μου να έχω τέτοιους φίλους. Δηλαδή φίλους οι οποίοι δεν είναι κοντά μου για κάποιες παροχές. Δεν είναι κοντά μου, ας πούμε, για να αποσκοπούν σε κάποια ωφέλη. Πρώτα απ' όλα σαν άνθρωπο, έτσι. Εντάξει, δηλαδή αγαπάνε αυτό το πράγμα, τους αρέσει, το προβάλλουν και αν το θέλεις δουλεύουμε μαζί στο να προβάλλουμε αυτή τη δραστηριότητα. Αυτό. Αυτό είναι δηλαδή το συγκινητικό κομμάτι. Το ότι βρίσκομαι εγώ εδώ σήμερα μαζί σας, που είσαστε κάποια παιδιά, να το πω, που δουλεύετε στο κομμάτι αυτό αγνά. Δηλαδή, όχι με τη λογική να πάμε να τα οικονομήσουμε ή τι θα κερδίσουμε, είτε από το χώμα, είτε από αλλού, έτσι. Okay. Αυτό πραγματικά είναι που αξίζει να βλέπεις και εκεί θεωρείς και αντικατοπίζεται η πραγματική φιλία. Αυτό. Ελπίζω να έχουμε βοηθήσει και θα χαρούμε να δούμε πολύ, ας πούμε, στα σχόλια από κάτω κάποιος που έχει δει βίντεό μας και έχει μπει στο χόμπι μέσα από εμάς ή από τον κύριο Γιάννη Κυρίτσι. Ναι. Και εγώ τώρα θέλω να προχωρήσω να σας δώσω και κάτι δικά μου. Δεν θα με αφήσετε έτσι. Οπότε για να δούμε εδώ τι έχουμε για σας σήμερα. Και πρώτα απ' όλα, εντάξει, λέμε για εταιρείες, τώρα λέμε για Lawrence, για XP, για Quest, αλλά αυτά τα τρία καπελάκια εδώ είναι απολύτως συλλεκτικά, γιατί είναι τα καπελάκια του Κυρίτσι. Τιμή μας. Φοβερό. Μπορώ να το δοκιμάσω? Έτσι. Δεν μιλάμε πλέον ούτε για μάρκες, ούτε για τίποτα. Αυτά είναι για τους τρεις φίλους μου. Είναι για τους Treasure Hunters. Μου πάει. AXD. Γιατί γράφεις τόσο πολύ με καπέλο, ρε φίλε? Γράφω. Καταπληκτικός. Οπότε αυτά σας έφερα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, έτσι θέλω να σας βλέπω. Αυτή εδώ είναι έτοιμη. Αυτή είναι η καλύτερη ομάδα. Και πώς φαίνεται ότι δεν κρατιόμαστε για αύριο, έτσι. Αυτό, εδώ ήθελα να καταλήξω εγώ. Βεβαίως. Για την αυριανή έρευνα και για το τι θα γίνει τη νύχτα. Παιδιά, εγώ δεν θα κοιμηθώ. Αφού τελειώσουμε πρώτα με αυτά. Τη νύχτα δεν θα κοιμηθούμε. Έχει συμβεί σε εξόρμηση που σχεδόν μία εβδομάδα δεν κοιμόμασταν. Φαντάσου τώρα το feeling που έχεις, το συναίσθημα. Ναι. Και προχωράω. Για τα ευρήματά σου, εδώ, φίλε Γιώργο, εσύ. XP βλέπω. Έτσι, για να το αναδείξεις το κομμάτι των ευρημάτων, θα σου δώσω εδώ αυτό το διαφημιστικό της XP. Οπα, αυτό είναι πολύ ωραίο. Το οποίο αυτό έχει την ιστορία του. Ναι. Αυτό μας το δώσανε την ημέρα της βράβευσης. Είναι κάτι που το έχω στο κατάστημα εγώ. Και ερχόμενος εδώ σκέφτηκα να σου δώσω ένα κομμάτι, αν θέλεις, της ιστορίας μου. Κάνει με τιμάς. Να τρίχεσαι. Λοιπόν, αυτό μας το δώσανε, ήταν 29 Μαρτίου 2023. Απίστευτο. Και μόνο που είναι από τη βράβευση και... Δεν έχω λόγια. Και επέλεξε να σου το δώσει, δηλαδή... Τι θα γίνει, τι να πω, πραγματικά. Βρες κορνίζα. Θα το... Αναλύωτο. Ναι. Εγώ το έφερα εδώ και θα ήθελα να βλέπω ευρήματα πάνω του. Α, εντάξει.
Θα βλέπεις πολλά ευρήματα πάνω. Εντάξει. Τώρα, άμα θέλεις να το βάλεις κορνίζα, είναι δικό σου το. Σε plexiglass για να μην χαραχτεί. Το κομμάτι. Αλλά και εάν το δω ευρήματα από εσένα, δηλαδή, δικά σου ευρήματα, τότε όλο αυτό το έργο, η προϊστορία δηλαδή αυτού του αντικειμένου θα δικαιώνεται. Συμφωνώ. Τότε αυτό θα γίνει. Συμφωνώ. Συγκινούμε. Άμα πούμε κι άλλα θα με πιάσουν τα ζημιά και λίγο. Έτσι. Βέβαια. Και η XP και αυτή σας βλέπει και η Quest, το έργο σας είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Πολύ ωραίο. Τι σου έχω. Οπα. Εδώ υπάρχει μια θικούλα, Οπα. η οποία έχει γίνει βέβαια από κάποιον τρίτο, έχει γίνει από τον αντιπρόσωπο της XP στο Βέλγιο. Αυτή έχει μια καινοτομία, η XP ακόμα δεν παρέχει κάποιο τέτοιο υλικό. Εμείς το έχουμε στο κατάστημά μας βέβαια και το πουλάμε, το έχουμε σαν κωδικό. Αυτή εδώ η θικούλα επιτρέπει στο τηλεχειριστήριο να προστατεύεται. Να το δείξουμε τώρα ένα λεπτό live. Ναι, βεβαίως. Να το φέρναμε λίγο εδώ. Εννοείται. Ωραία. Εδώ είναι το Extreme. Το τηλεχειριστήριο του XP 2 βέβαια είναι κοινό. Ναι. Κουμπώνει ή στη Rhavdo ή στο Extreme αν θέλουμε. Οπότε αυτό Πανεύκολη εφαρμογή. σου επιτρέπει να ψάχνεις με τη θήκη. Η θήκη της XP πρέπει να το κάνεις hip mount, να το βάλεις εδώ στη ζώνη, να τον είσαι, να το κλείσεις. Τώρα το θέλουμε να είναι πάνω στο μπαστούνι. Κλαδιά, όλα αυτά, να σου πέσει κάτω, το δάχτυλό σου με τις λάσπες. Είναι σημαντικό δηλαδή να το έχεις μπροστά σου και να είναι προστατευμένο. Ή να βρέχει, να ψυχαλίζει και να μην θες, ασχέτως που είναι αδιάβροχος. Μόνο που το έχεις μπροστά σου και δεν το έχεις αυτό που είναι πάνω σου κουμπωμένο, δηλαδή θες να κάνεις το οτιδήποτε, όποιο χειρισμό και να κάνεις, το έχεις μπροστά σου, το βλέπεις. Ναι. Και αυτό ήταν ένα ας πούμε, αντικείμενο που μας το δειγμάτισε την ημέρα της βράβευσης. Είχε φέρει ο άνθρωπος τις θήκες που κατασκευάζει Ναι. και μας έκανε δώρο από μία ας πούμε, για να την αξιολογήσουμε και αυτά. Και μετά, αφού το είδα ότι είναι κάτι καλό, μπήκα στη διαδικασία να τον υποστηρίξω και το έχουμε στο online κατάστημά μας και αυτό. Τι άλλο έχω εδώ. Και άλλο. Κάνε τον Νίκο πίσω να φαίνεται το κύριο Ναι. Γιάννη. Λοιπόν, εδώ Νίκο, αυτό είναι για εσένα. Οπα. Εδώ λέει West Metal Detectors Find Impossible. Αμάν, μ' αρέσουν αυτά. Μ' Όπως αρέσουν. λέμε Mission Τρελαίνομαι. Impossible που θα είναι το αυριανό. Έτσι. Γιάννη, πες τον ότι έχει φτιαχτεί μόνο για αυτόν από την Quest. Είναι το μοναδικό στον κόσμο. Ναι, είναι, Τρελαίνομαι τώρα. Λέμε με γυρνά τα μυαλά. είναι άκρος συλλεκτικό. Εδώ μπορείς να βάλεις όλα τα παρελκόμενα της ανίχνευσης δηλαδή. Και έχει αυτό το ωραίο camo steel. Σου έχω πει πόσο μου αρέσουν κάτι τέτοια, Βεβαίως. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά. Αλίμονο. Και Και το βάζεις και το φοράς. παιδιά, Έφυγε κιόλας. Έτσι. Για αύριο. Έφυγε για φεύγει. εγώ πάω από σήμερα. Σου στέλνω Θα συντεταγμένες. τα πούμε αύριο. Εντάξει. Θα είμαι εκεί ήδη. Εντάξει. Είναι τέλειο. Και σας έχω και ένα καινούριο μαχαιράκι. Τώρα ξέρω ότι έχετε λίγο πολύ μαχαιράκι, αλλά δεν ξέρω κάποιοι από εσάς έχουν μάλλον το παλιό στυλ. Οπότε εσύ πρέπει να έχεις το καινούριο νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, σωστά. Πρέπει να έχεις το καινούριο. Αυτό είναι το καινούριο. Και το παλιό. Εσύ έχεις μόνο το παλιό. Έχεις μόνο... Οπότε αυτό θα είναι... Είχα και το Πάλι παλιό και το τυχερός καινούριο. Αυτό τώρα τι έκανε εδώ η Quest. Μεγάλωσε τη λαβή. Είναι πλέον πιο άνετο. Δηλαδή το παλιότερο ήταν κάνα 2 εκατοστά πιο μικρό. Ναι. Αφαίρεσε εδώ κάποιο από το ατσάλι για να είναι πιο ελαφρύ, αλλά δεν το αφαίρεσε σε ένα κέριο σημείο για να χαλάσει στη βαρότητα. Το νεύρο είναι πιο φαρδί εδώ και έχει πυρονετές και τις δύο άκρες. Μπορώ να χαλάσω τις ρίζες. Δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Με το παλιό που έχει, ας πούμε, ο Γιώργος, θυμάμαι, γυρνάω το κεφάλι μου να τον δω σε μία έρευνα που έσκαβε σε βουνό και είχε ανέβει όλος πάνω. Όταν λέω όλος, εννοώ είχε με το πόδι και προσπαθούσε να το βάλει μέσα. Και δεν έπαθε τίποτα. Ναι. Πόσο μάλλον για το καινούριο. Όσο μάλλον αυτό που φαίνεται τούμπανο. Λοιπόν, αυτά θα κάνουν για όλες τις χρήσεις. Το μόνο που δεν κάνουν, μην τα κάνετε λωστό για να σηκώσετε βράχο. Αυτό δεν κάνει. Το κάνανε κανένα δυο, δεν έπρεπε να σηκώσουν βράχο. Αν θες να σηκώσεις βράχο, πάρε κανένα, ξέρω εγώ... Μια σκύλα, πάρε κανέναν εξκαφέα. Αλλά αυτό εδώ, το εργαλείο, το εγγυώμαι, δεν πρόκειται να σου σπάσει για οτιδήποτε αφορά
χώμα, πέτρες. Ναι. Δεν θα πάμε να το βάλουμε να σηκώσουμε βράχο, να πατάμε να σηκώσουμε βράχο. Δεν κάνει αυτή τη δουλειά. Είναι όμως το καλύτερο, το πιο ποιοτικό μαχαίρι. Είναι αυτό εδώ. Και Συμφωνώ. είναι ένα κόσμο, δηλαδή αυτό μερικές φορές που βγαίνω, χαίρομαι μόνο που το φοράω, ρε παιδιά. Κόσμημα είναι Ναι, και η ναι. θήκη είναι πάρα πολύ στιβαρή. να πω ότι είναι ραφτό, έτσι, πάνω στη θήκη. Ναι, Και είναι στιβαρή η θήκη. Ναι. Είναι φοβερό. Δηλαδή μπαίνει άνετο μέσα. Απαραίτητο εργαλείο για κάποιον χομπίστα, έτσι. εδώ λύθηκε κάποιο θέμα με το πιο παλιό μοντέλο που όταν έμπαινε μέσα πριόνιζε τη θήκη. Είναι, Ναι. Σωστά. Μεγάλο θέμα αυτό. Μεγάλο θέμα. είναι πιο φαρδί. Έχουν αφήσει κάποιο Οπότε, αέρα για να το πω, καλά σκαψίματα. Έτσι. Άντε με γεια. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Δύο λόγια για αύριο. Ξεζουμίσατε τώρα με τις ερωτήσεις και θέλω τώρα να με ανάψετε. Έτσι, για το Ωραία. αυριανό. λοιπόν, Δύο αύριο. λόγια ίσα ίσα για αύριο και κλείνουμε. Αύριο θα πάμε σε ένα μέρος. Hot. Πού, Γιώργο? Είναι Κάπου. χωριό, είναι κάπου κοντά στην Αλεξανδρούπολη, το οποίο έχει μεγάλη ιστορία. Θα την ακούσουμε. Θα σας πω μονάχα ότι έχω δει φωτογραφίες με σπίτια που απ' έξω υπήρχαν καμήλες. Οπότε είναι τουρκοχώρι, έτσι. Είναι τουρκοχώροι. Φοβερό. Δεν θα σας πω κάποια παραπάνω Όχι, πράγματα, όχι. γιατί θέλω να υπάρχει suspense ωραίο στο βίντεο. Εννοείται. Θα δούνε το Ε, βίντεο, να ξέρετε. κοιμηθείς Θέλω να πω πολλά Άντε να πράγματα. κοιμηθείς. Τι είναι Ναι. αυτό? Αλλά πραγματικά το τι έχουμε να συναντήσουμε εκεί, γιατί κάναμε μια οπτική έρευνα πιο πριν με drone και πεζοπορώντας θα γίνει χαμούλης. Θα έχουμε κάλυψη από τα πάντα αύριο. Ναι. Και αέρια και στο Ναι. έδαφος. Σίγουρα δεν θα κοιμηθούμε. Μα τώρα θα κλείσουμε για να πάμε να κάνουμε Θα ετοιμάσουμε τα το πράγματά μας. σχεδιασμό μας, την οργάνωσή Ναι, μας, ναι. τις ναι. μπαταρίες μας, γενικά. Έτσι. Όχι τις δικές μας, τα μηχανήματα. Αν και είναι το Duracell. δικό μου μηχάνημα δεν χρειάζεται φόρτιση, είμαι ήσυχος. Η αυτονομία που έχει δηλαδή δεν ασχολούμαι καν. Αυτά. Φοβερό. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε το φίλο μας τον Γιάννη τον Κυρίτη για όλα. Εννοείται. Έτσι που ήταν και μαζί μας στο στούντιο. Εγώ σας ευχαριστώ και με την ευκαιρία να πω ότι θα προσπαθήσω και να ξανάρθω να κάνουμε βιντεάκια εδώ. Είναι κάτι Τώρα που γνωριστήκαμε και όλοι, που θα ωφελήσει εννοείται ότι και τον κόσμο. Εννοείται. Γιατί ναι. αυτά που υπόθηκαν ήταν και συμβουλές. όσοι κατάλαβαν. Αυτό θα πω. Έτσι. Αυτά λοιπόν παιδιά, σας ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από όλη την ομάδα των Treasure Hunters. Και Και τον κύριο τον κύριο Γιάννη Κυρίτη. Κυρίτη. Καλώς και ρίτσις. Ή καλύτερα Γιάννης Κυρίτης γιατί θα μας δίνει. Δεν θέλει επιθετικό. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά και πραγματικά είναι τιμή μου και νιώθω αυτόν τον χώρο μια οικειότητα σαν το σπίτι μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό μας πολύ. κάνει Μας ακόμα τιμάει, πιο ναι. χαρούμενους, να Ναι. ξέρεις. Και συγχαρητήρια για άλλη μια φορά. Μπράβο. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Και να κλείσουμε με το δικό μας σύνθημα. Να είστε καλά. Μέχρι την επόμενη φορά.